ο Δήμος της Ελευσίνας δεν άφηγε τίποτε όρθιο μες στην Ελευσίνα. Για όποιον θυμάται από παλιά, ακριβώς εδώ πέρα υπήρχε ένα μεγάλο κιόσκι που ανέβαινε στις σκάλες και είχε δύο παγκάκια μεγάλα. Ήταν ξύλινο και ήταν εδώ στο κέντρο, ήταν πάρα πολύ όμορφο. Αλλά ο Δήμος δεν το συντηρούσε και το ξύλωσε. Δήμο, άμα δεις αυτό το βίντεο, το θέλουμε πίσω. Βρισκόμαστε μπροστά στο μνημείο του Κυνέγυρου, το ανάγλυφο αναπαριστά τη θρυλική στιγμή από τη μάχη του Μαραθώνα το 490 π.Χ., όπου ο Ελευσίνιος ήρωας πιάνει με τα χέρια το περσικό πλοίο για να εμποδίσει τη φυγή του πριν του το κόψουν με τσεκούρι. Το μνημείο φιλοτεχνήθηκε το 2010, 2.500 χρόνια μετά. Και όπως είπαμε και πριν, ο Δήμος της Ελευσίνας δεν άφηγε τίποτε όρθιο. Αυτή εδώ είναι η Μαρίνα της Ελευσίνας. Όπως καταλαβαίνετε Δεν έχει ζωή η Μαρίνα. Και είναι Κυριακή.